Και θα το κάνουμε και τις επόμενες 10-15 μέρες. Για την καινοτομία, βλέπετε εξάλλου και τον τίτλο που έχουμε πίσω μας, η Ελλάδα καινοτομεί. Είναι αυτός ο σημαντικός διαγωνισμός. Μια άλλη εικόνα της Ελλάδας, παιδί μου. Νομίζω ότι αυτό μας αλλάζει και τη διάθεση ενώ όλων ημών. Όχι, ξέρεις. Και εσείς παρακολουθείτε και εμάς τους ίδιους εδώ. Και με βάση και αυτά που αυτές τις δύο μέρες τώρα που το παρουσιάζουμε έχουμε δει, αλλά ιδιαίτερα με αυτό που παρουσιάσαμε το πρωί. Έναν καινούριο τρόπο ανίχνευσης των καρκινωμάτων στο σώμα του ανθρώπου. Ακριβώς. Βλέπει κανείς ότι όλα αυτά, ας πούμε, μπορεί στην κατάληξή τους να έχουν σχέση με τις ανάγκες του ανθρώπου. Άμεση απόλυτη εφαρμογή. Με τις ανάγκες του ανθρώπου. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ναι. Θα καλημερίσω την κυρία Παναγιώτα Δραγάνη. Είναι εκπρόσωπος της ερευνητικής ομάδας ΑΠΒΙΤΑ. Για να δούμε. Είναι ο Γιώργος Τζέλικας, ο συνάδελφός μας κοντά της. Καλημέρα, Γιώργο. Καλημέρα σας, κυρία Δραγάνη. Καλημέρα. Εδώ είμαστε στο Εργαστήριο Έρευνας και Ανάπτυξης. Δίπλα μου η χημικός κυρία Δραγάνη Παναγιώτα. Έτσι θα πούν υπεύθυνοι στο τμήμα αυτό να μας πει δύο λόγια. Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Ελίτη. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα, κύριε Οικονόμου. Καλώς σας βρήκα. Για να δούμε λοιπόν, εσείς θα μας μιλήσετε τώρα για την εταιρεία σας, την ΑΠΒΙΤΑ, που είναι πρωτοπόρος στη μελέτη και τη χρήση μελισσοκομικών προϊόντων. Πάμε να δούμε λοιπόν. Έτσι. Ωραία. Η ΑΠΒΙΤΑ από το 1979, από τότε που ιδρύθηκε, ασχολείται με την επεξεργασία των μελισσοκομικών προϊόντων και τη χρήση τους στα καλλυντικά προϊόντα. Μάλιστα. Τώρα, το πρόσφατο επίτευγμά μας, με το οποίο λάβαμε μέρος και στο διαγωνισμό «Η Ελλάδα καινοτομεί», είναι μια νέα μέθοδος εκχύλισης της πρόπολης, που έχει την ικανότητα να απομονώσει από την πρόπολη όλα τα στοιχεία αυτά που της προσφέρουν αντιοξειδωτική, αντιγυραντική και φωτοπροστατευτική η δράση. Η πρόπολη, να πούμε ότι είναι μια ουσία που παράγουν οι ίδιες οι μέλισσες, έτσι, και εσείς την παίρνετε, την επεξεργάζεστε, όπως λέτε, και κάνετε τετύπια. Ακριβώς. Η πρόπολη είναι μια ουσία που παράγουν οι μέλισσες. Δεν είναι από τα πιο γνωστά μελισσοκομικά προϊόντα, μιας και η εκμετάλλευσή τους από τους μελισσοκόμους δεν είναι ευρεία. Η ΑΠΒΙΤΑ προσπαθεί να εκπαιδεύσει, να μάθει στους μελισσοκόμους πώς να δουλεύουν με την πρόπολη. Γιατί η πρόπολη, μάλλον, είναι σχεδόν το πιο μαγικό προϊόν της μελισσοκομείας. Η χημική του σύσταση είναι τέτοια που της δίνει πλήθος ευεργετικών, θεραπευτικών, δηλαδή, πού μπορεί να έχει εφαρμογή αυτή η επεξεργασία της πρόπολης που κάνετε εσείς, σε τι μπορεί να χρησιμοποιηθεί? Χρησιμοποιήθηκε στη σειρά όλων των νέων αντιλιακών προϊόντων της ΑΠΒΙΤΑ, μιας και με εργαστηριακές βιοχημικές μελέτες έχουμε αποδείξει ότι το συγκεκριμένο εκχύλισμα πρόπολους που έχουμε παράγει βοηθάει στα κύτταρα, τα δερματικά κύτταρα, να αντιμετωπίζουν την επιβλαβή επίδραση της ηλιακής ακτινοβολίας. Επομένως έχει άμεση εφαρμογή, λέτε, έτσι? Άμεση, βεβαίως, έχει ήδη προσθεθεί σε προϊόντα. Η εταιρεία έχει βασίσει την επικοινωνία της και την εκπαίδευση των συνεργατών μας στο προϊόν της πρόπολης. Ο κόσμος μας εμπιστεύτηκε και οι πελάτες μας είναι πολύ ευχαριστημένοι από το προϊόν αυτό και από τη δράση και την προστασία που τους προσφέρει η πρόπολη. Δηλαδή, να ρωτήσω, τα προϊόντα εδώ τα αναπτύσσετε από την πρωτογενή του ύλη, έτσι? Ναι, η ΑΠΒΙΤΑ έχει αυτή τη χαρά, είναι από τις λίγες ελληνικές εταιρείες που έχει τη δυνατότητα και μέσω των θυγατρικών εταιρείων που έχει δημιουργήσει, της ΑΠΓΕΑ και της ΑΠΒΙΤΑ ΦΑΡΜ, να ασχολείται και με το πρωτογενές υλικό, το φυτικό είτε το μελισσοκομικό, να παράγει την πρώτη ύλη και να παράγει στο τέλος και το τελικό κομμάτι. Όπως παιδιά, Βασίλη και Δημήτρη. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω αν οι μελισσοκόμοι. Βλέπουμε εδώ την εγκατέργαστη μορφή της προπόλης. Σαν κερί είναι στην πραγματικότητα. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Η πρόπολη δεν είναι ακριβώς κερί, είναι μια ρητινώδης ουσία που συλλέγουν οι μέλισσες από νεαρούς βλαστούς φυτών είτε από φλοιούς δέντρων. Την επεξεργάζονται γιατί είναι πολύ χρήσιμη για την κυψέλη τους. Είναι το φυσικό τους, η φυσική τους άμυνα σε εξωτερικές επιθέσεις, είτε ζώων, τροκτικών, ακόμα και μικροοργανισμών. Τα καλύπτουν με την πρόπολη, αφού τα σκοτώσουν τα καλύπτουν με την πρόπολη, μετά είχα διαβάσει κάπου, ναι. Ναι. Όποιους εισβολείς, αλλά βεβαίως η αντισηπτική δράση της πρόπολης προστατεύει αυτόν τον πληθυσμό των περίπου 40.000 μελισσών σε συνθήκες έντονης υγρασίας και θερμότητας να μην αρρωσταίνουν, να συνεχίσουν να ζουν, να πολλαπλασιάζονται. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία και συγχαρητήρια γι' αυτό, γιατί είναι και άμεση εφαρμογή και είναι και σημαντικό από αυτά που μας λέτε, το αντιλαμβανόμαστε όλοι. Σας ευχαριστούμε, ευχόμαστε καλή συνέχεια. Καλή σας μέρα λοιπόν. Θα συνεχίσουμε αυτή την παρουσίαση εμείς καθημερινά εδώ για τις επόμενες τουλάχιστον 15 μέρες, γιατί από ό,τι βλέπετε δεν είναι κάτι που συζητάμε έτσι γενικώς, θεωρητικά. Είναι άμεσα εφαρμόσιμο στη ζωή μας, έτσι. Λοιπόν, να υπήρχε και μια αληθή
Για το μνημόνιο. Όχι, προστασία. Το μνημόνιο τους πολιτικούς, ξέρεις. Υπάρχει. Δύσκολο. Πάμε διάλειμμα.